Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο μυστικό μου. Σαν πρώτο βίντεο θα σας δείξω τα ανεμιστηράκια που σας έχω υποσχεθεί και στο άρθρο μου. Είναι αυτά εδώ χρησιμοποιώ για να ζεστάνουμε πιο γρήγορα το χώρο και να μειώσουμε την κατανάλωση των καυστήρα, είτε φυσικό αέριο, είτε πετρέλαιο ή ξύλα, δεν έχει σημασία. Αυτά είναι τα ανεμιστηράκια που χρησιμοποιώ. Μισό λεπτό να... Αυτός είναι ο μετασχηματιστής. Γιατί τα ανεμιστηράκια είναι 12 βολτα, έτσι. Ωραία. Και εδώ είναι πώς φαίνονται μέσα στο καλοριφέρ. Περίπου 10 στο καθένα. Έχω χρησιμοποιήσει ανεμιστηράκια 7x7, 12 βολτα. Τα 7x7 μπαίνουν ακριβώς μέσα στο καλοριφέρ. Έχω χρησιμοποιήσει και 10x10, τα οποία λίγο προεξέχουν. Γι' αυτό προτείνω τα 7x7, που είναι ό,τι καλύτερο. Και αυτό εδώ είναι το σχεδιάγραμμα. Κάθε ανεμιστηράκι που θα βρείτε έχει 3 καλώδια. Δεν μας ενδιαφέρουν και τα 3, μόνο τα 2. Το κίτρινο εγώ το κόβω και το πετάω. Κρατάω κόκκινο και μαύρο. Συμπλήν δεν έχει πολύ σημασία. Αυτά εδώ τα μαύρα τετράγωνα υποθετικά είναι τα ανεμιστηράκια που χρησιμοποιούμε. Αυτή είναι όλη μια συστοιχεία. Αυτά το κόκκινο είναι το καλώδιο το κόκκινο με το μαύρο. Ενώνουμε παράλληλα όλα τα ανεμιστηράκια, με παράλληλη σύνδεση παίρνουμε την ίδια τάση σε όλα. Οπότε ενώνουμε όλα τα κόκκινα καλώδια μεταξύ τους και όλα τα μαύρα μεταξύ τους. Όλα τα κόκκινα μεταξύ τους και βάζουμε άλλο ένα καλώδιο, το οποίο θα πάει στο θερμοστάτη. Αυτό εδώ είναι ο θερμοστάτης επαφής. Δεν μοιάζει πολύ, αλλά αυτό αναπαριστά. Το ίδιο κάνω και από αυτή τη μεριά. Ενώνω όλα μαζί τα μαύρα και φέρνω ένα καλώδιο πάλι. Δεν φαίνεται καλά. Εδώ για να βλέπετε καλύτερα. Φέρνω πάλι ένα καλώδιο, όλα αυτά δηλαδή θα γίνουν ένα, συν ένα ακόμα καλώδιο, το οποίο θα έρθει και αυτό εδώ. Στο τέλος δηλαδή θα πρέπει να κρατάμε από όλα αυτά εδώ τα καλώδια 2. Το ένα από τα 2 καλώδια θα πάει στο ένα άκρο του θερμοστάτη, ο οποίος θερμοστάτης επαφής θα μπει μέσα στο καλοριφέρ. Έχω φωτογραφία να σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται. Μετά το θερμοστάτη επαφής μπαίνει ο μετασχηματιστής και από εδώ υποτίθεται ότι μπαίνει στην πρίζα. Ο θερμοστάτης επαφής είναι συνδεδεμένος σε σειρά με τη συστοιχεία. Η συστοιχεία είναι αυτή, είναι συνδεδεμένα παράλληλα όλα αυτά, σε σειρά ο θερμοστάτης. Θα σας δείξω λιγάκι. Είναι εδώ μήπως? Λοιπόν, το βρήκαμε. Ο θερμοστάτης είναι αυτός εδώ. Εδώ καταλήγει το ένα κόκκινο καλώδιο από όλα αυτά τα κόκκινα μαζί και από εδώ συνεχίζει για να πάει στο μετασχηματιστή. Αυτό εδώ είναι σφίνα για να κρατάει το θερμοστάτη να ακουμπάει πάνω στο σώμα του καλοριφέρου, οπότε να παίρνει από εδώ τη μέτρηση της θερμοκρασίας. Όπως θα δείτε και στο διάγραμμά μας, ο θερμοστάτης θα λειτουργήσει σαν διακόπτης, ούτως ώστε όταν δεν είναι πολύ ζεστά τα σώματα, σταματάνε και τα ανεμιστηράκια. Όταν τα σώματα θα ζεσταθούν, αρχίζουν και τα ανεμιστηράκια και δουλεύουν. Εννοείται πως το ανεμιστηράκι θα το δοκιμάσετε να βγάζει τον αέρα προς τα έξω και όχι προς τα μέσα, δηλαδή όπως θα είναι πάνω στο καλοριφέρ, να βγαίνει ο αέρας προς τα έξω σαν αερόθερμο. Για οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία έχετε,
Μπορείτε να μου στείλετε mail στο το μυστικό μου, papaki@gmail.com. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.